ζήσεις έτσι, καλέ. Γιατί τι έχω? Ευτυχώς που δεν παντρευτήκαμε ακόμα. Έλα. Αποστολή. Έλα. Κοίτα τη βρήκα. Ξέρω ότι θα βάλω απόψε. Τι έμπνευσες εσείς οι γυναίκες? Τι είναι, τι βρήκες? Καμιά μπότα καουμπόι, αποστολή που φόρεσα πέρυσι στην Πάτρα? Κοίτα, κάτι πολύ καλύτερο. Όχι, γιατί το έχεις κάνει τυχαία. Βρήκα την ταυτότητά σου. Το ζωτά μου. Από τη θητεία σου, στρωτό. Γιατί τι θες? Κοίτα, ταιριάζει υπέροχα με το νερό στο πουκάμισο. Θα την βάλω απόψε. Ούτε να το σκέφτεσαι, βγάλ' την. Τώρα πάει, την έβαλα. Βάλε την ταυτότητα στο σιρτάρι. Να μου κάνεις όπως και εκείνο το μεταξωτό. Μου κάνει μιλάει ισόρροπο. Ακόμα το λέω. Έλα μωρέ, πια σιγά το ισόρροπο. Κλάει. Και στην αρχή σου εξήγησα. Δεν έφτανα εγώ, ο γείτονας. Το πήρα την απρόσταση. Τι λες μωρέ, αυτό παραλίγο θα τον έπαιρνα στο Fab Five. Φοράς να είσαι τέτοια. Ναι, σωστά. Αυτή φορά τα ζελωτά. Σε παρακαλώ πίσω μου που σε σιγά ξανακαλείς νέα. Άντε μου πήγαινε. Άντε τη βάζω τώρα. Έτοιμη είμαι. Αποστολή. Το λαγό. Θα μου δώσω να μην το κουβάσω. Μόνο για απόψε. Έλα, Αποστολή. Μόνο για απόψε. Είπες δεν θα τις αναζητήσεις. Μόνο για απόψε. Αμά ρε Τίνα, όλα τα πράγματα μου φοράς. Τι να πω, δεν ξέρω. Τι λέω μετά. Έχω βαρεθεί να σου κάνω το ρούχα μου. Ακόμα και το μπουκάμι που φοράς, δικό μου είναι. Ποιο είναι το χρησιμοποιείς και δεν πες δικό σου. Να πάρω καρό πουκάμισο, ενώ έχω το δικό σου. Ναι βέβαια. Hello! Είμαστε τώρα για τέτοια έξοδα. Κοίτα πώς πάνε τα πράγματα. Γιατί? Γιατί? Μόλις θα σχηματίσει την κυβέρνηση της προκοπής θα πάει στο καινούριο πουκάμισο. Θέλω το πουκάμισο. Ωραία. Κάτσε, τι έχει η κυβέρνηση αυτή. Είναι σαν τον κύβο του Ρούμπικ. Όλα τα χρώματα μαζί. Πράσινη, κόκκινη, γαλάζια. Ο Σαμαράς το είπε ξεκάθαρα. Είδε το παιδί στον ύμνο του ότι έγινε αυτοδύναμο ο πρωθυπουργός. Και εκεί θα μείνει. Αλήθεια. Η γυναίκα του πώς θα την είναι? Μέρκελ. Άντε, βγάλε τώρα που κάνεις. Γιατί? Τι γιατί? Έχω βαρεθεί να σου δανείσω τον ντούβανο. Τα ρούχα μου ρε Τίνα. Ακόμα και αυτό το καρό, όλο το που κάνεις που φοράς. Και αυτή η γραβάτα είναι δικιά μου. Νησάθε πια, άχι το καλό δηλαδή. Και τι να κάνω, ρε Αποστόλη, που φέτος τη μόδα της το ανθρώπινο στη. Θα κυκλοφορώ με φούστες και φουστανάκια, σαν τη Μαρικούλα. Τι θα πουν και μιούτουαλ. Ενώ τώρα που κυκλοφορείς από τον παππού μου, λες και γύρισες από το καφενείο, είναι καλύτερα. Μόνο το πηγαίνει και το μουστάκι σου λείπει, ρε. Τι είναι αυτό το πράγμα φέτος? Τι είναι αυτό το πράγμα φέτος με αυτό το ανδρόγυνο στυλ? Έτυχε να πέσει στα χέρια μου ένα γυναικείο περιοδικό από αυτά που διαβάζω τα κοριτσάκια. Κάτσε να δεις πώς λέγεται. Σούπερ Κατερίνα. Σούπερ Κατερίνα. Κάτσε να μιλούμε αυτό. Ναι, να. Σύμφωνα με τους New York Times, ο 24χρονος Luke Nero αποκαλύπτει ότι πλέον δεν βγαίνει έξω το σπίτι του χωρίς τα τακούνια του. Μάλιστα, το ίδιο λένε ότι κάνουν και οι ίδιοι οι φίλοι του. Φαντάσου τώρα τι θα είναι και αυτοί. Χωρίς να περιορίζονται στα πιο χαμηλά, αλλά η γκάμα περιλαμβάνει και 12πόντες κόκκινες κόβες στιλέτο. Βέβαια, είναι πιο φυσιολογικό από ένα μαντράχαλο 2,5 μέτρα να κουνιέται και να λυκτίζεται σαν κότερο τον Αύγουστο. Τον καημένο τον πατέρα του λυπάμαι μόνο, που στο μεευτήριο κέρναγε πετοχίλιαρα και έλεγε «Είναι αγόρι! Είναι αγόρι!» Ερώτηση. Έχει πάει. Η κόβα. Γεια δεν με ερώτηση. Τέλος πάντων, δεν θα συγχυστώ άλλο. Πολύ καλά θα κάνεις. Τούτο σου λούφι, δεν στρώνω με τίποτα. Δώσε μου λίγο πιλά. Δηλαδή, Δεν σου πήγα πιλό τις προάλλες. σιγά τα αυγά. Σαν την ενιδατική που μου πήρες την άλλη φορά και αντί να μου μαλακώσει το μάγουλο, σου το σημάδωσε. Λες και το κάνεις επίθετα, μην με φέρουν οι αδέρες. Γυναίκες. Αν ήθελα να μη σε κοιτάνε οι άλλες γυναίκες, δεν θα σου λέω να την δικιά μου την αποτρίχωση. Θα σε άφηνα να παιδεύεσαι με τη
Μίλησα μαζί της και μετά δεν υπάρχει το στραφμό της. Μα, λέω πάω τον άλλο μήνα. Εξάλλου, αξίστε είναι και πιο μπρουτάλ. Άνθρωπε πες, πώς το λένε. Αφού είναι πιο μπρουτάλ, μήπως θέλεις να μείνω κι εγώ για κανένα μήνα έτσι. Τι λες? Αγάπη μου, ποιο είπες είναι το τηλέφωνο της? Άσε, τώρα θα την πάρω εγώ. Είσαι λίγο χλωμός. Γιατί είσαι λίγο χλωμός? Πα, τίποτα σπουδαίο, είχα λίγο κάτι δέκατα το πρωί. Ας βάλω λίγο ρούζ. Τι? Τι με κατάστη, πώς θα εμφανιστείς έτσι. Μόνο το glitter σου, και θέσεις σαν τον Edward με το Twilight. Έχεις ακούσει ηλικιά μου για τον όρο θηλυκοποίηση? Όχι, γιατί? Θηλυκοποίηση γίνεται από χημικές ουσίες, τις οποίες ο ανθρώπινος οργανισμός εκλαμβάνει με θηλυκές ορμόνες. Ένα πράγμα το ρούζο για παράδειγμα. Γι' αυτό άλλωστε υπάρχουν και τόσα πολλά κλαμπ μόνο για άντρες. You know what I mean? Είναι αυτό που λέτε στις γυναίκες συνέχεια. Μα μου πήραν τους πάντα αυτοί οι άντρες. Άντε, γι' αυτό ξέχασε το μήνυμα απόψε. Εγώ μιλώ. Τι θα γίνω εγώ, Τρίφωνας, με φούστα κλαρωτή και καρύφαλο σε αυτή, πρέπει να υπάρχει και ένα μέτρο. Κοίτα, μόνο ένα. 6-7. Συμμαζέψω. Beautiful.